σας! Είναι ένα βίντεο που θα σας δείξω ένα εύκολο αρωματικό. Αρχικά, να σας πω τις τιμές. Αυτό εδώ πέρα το μεγάλο κάνει 1,99. Είναι έτσι. Από τα Τζάμπο. Και είναι αυτό το μικρό, είναι το ίδιο απλώς σε μικρό και σε άλλο χρώμα που κάνει 99 λεπτά. 2 κεράκια, για όσο θέλετε. Έναν αναπτήρα. Νερό. Και αυτό εδώ πέρα τα αρωματικά. Τα πήρα από το Τζάμπο, έχει διάφορες μυρωδιές. Εγώ πήρα βανίλια και γιασεμί. Κάνουν 99 λεπτά νομίζω, δεν είμαι και σίγουρη. Γενικά είναι κάτι φθηνό, δεν είναι κάτι ακριβό. Οπότε πιστεύω μπορούμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα παίρνουμε αυτό εδώ πέρα, που είναι, έχει, ας το πω, κάτι σαν μπολ, είναι σαν μπολ. Παίρνουμε το νερό και ρίχνουμε σε αυτό. Να μην γεμίσει κιόλας. Εδώ. Αφού το κάνουμε αυτό, το επόμενο βήμα. Παίρνουμε το αρωματικό. Τώρα θα βάλετε βανίλια. Μπορείτε να βάλετε και όποιο άλλο πάρετε. Αυτό εδώ πέρα είναι στο σταγονόμετρο. Το βάζεις μέσα, πιέζεις αυτό εδώ πέρα το μαλακό και μαζεύει εδώ πέρα. Ρίχνουμε 3 σταγόνες. Και το κλείνουμε. Μετά παίρνουμε το κεράκι και το νερό μου προφανώς. Και το βάζουμε από κάτω, ας το πω, σε αυτή τη σπηλιά εδώ πέρα. Θα αρχίσει αυτό να ζεσταίνεται, να βράζει, να το πω. Και θα αρχίσει να εξατμίζεται. Και θα εξατμίζεται και η μυρωδιά με το νερό. Και έτσι θα μυρίζει το σπίτι. Το ίδιο ακριβώς κάνουμε και με το μικρό. Παίρνουμε το νερό, γεμίζουμε, όχι όλο. Παίρνουμε εδώ πέρα, τώρα θα βάλω το γιασεμί. Παίρνουμε, ρίχνουμε 3, το βάζουμε μέσα. Παίρνουμε το κεράκι, το ανάβουμε. Και το βάζουμε μέσα. Έγινε μαύρο εδώ, δεν πειράζει. Έχει αρχίσει να εξατμίζεται. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Να φαίνεται λίγο. Αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like, share, comment, subscribe. Γράψτε μας κάτω στα σχόλια τι θέλουμε να έχει το επόμενο μας βίντεο. Αυτά. Bye.